θέλω να κάνω στον κύριο Κυρίτσι, αν μπορούμε να είμαστε όλοι εδώ να ακολουθήσουμε ένα λεπτό μόνο να το θέσω, αν μπορεί να μας απαντήσει αργότερα. Μέχρι τώρα τι έχει συζητηθεί στην Επιτροπή Κοινωνικής Πολιτικής στη Βουλή, αν είναι μέσα στην Επιτροπή, και ποια είναι η πρόθεση της κυβέρνησης. Γιατί εγώ προσωπικά κάποια πράγματα που είδα, η πρόθεση της κυβέρνησης είναι καθαρά η δυτικοποίηση. Η δυτικοποίηση του προγράμματος. Μπορώ να απαντήσω σε αυτά. Κοίταξε, τώρα κάνουμε τώρα, αν θες να κάνουμε πολιτική, να κάνουμε πολιτική. Αν θες να μιλήσουμε λογικά θέματα, να μιλήσουμε λογικά θέματα. Εδώ έχουμε ένα συγκεκριμένο πρόβλημα και πάμε να λύσουμε αυτό το πρόβλημα. Τώρα αν κάνει η κυβέρνηση ή όχι, περίμενε τη Δευτέρα να ακούσει. Κάτσε τη Δευτέρα λοιπόν που θα μιλήσουμε μετά. Αυτό που είδα στην θα σας πω και εγώ λοιπόν. Τριπλασιάζουμε τους μισθούς και θα δεκαπλασιάσουμε τους ανθρώπους. Και τέλειωσε. Και θα πάρτε τα τέτοια μου. Άσε με σε παρακαλώ να κουβεντιάζουμε στους παράμετρους ανθρώπους, να λύσουμε τα προβλήματα. Πρώτα απ' όλα μην φωνάζεις. Φωνάζω γιατί αρχίζει και βάζεις κάτι θέματα. Λοιπόν, να βάζεις κάτι θέματα έξω από εδώ. Για σένα είμαι εδώ. Θα μπορούσα να μην έχω έρθει. Δεν είναι ερώτηση αυτή. Σας παρακαλώ. Αρχίζουμε την Μπάρδα. Ο κύριος Μπάρδας. Θα μιλάς καλύτερα. Ο κύριος Μπάρδας. Τώρα.